Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Sorry που είχα να κάνει τόσο καιρό βίντεο. Απλά ξέρετε με το μαθήτο τώρα είναι λίγο δύσκολο και το φροντιστήριο. Είμαι εδώ με μια φίλη μου, την Τζο Παπ, τη Γεωργία. Και σήμερα θα παίξουμε άλλο ένα επεισόδιο του Escape Running Head. Και εδώ πέρα έχουμε κάποια coins και θα πάρω αυτή τη μάσκα για να μοιάζω λίγο στο πετσί του ρόλου. Εσύ πόσα coins έχεις? Γεια λέει. Πάρε τη μάσκα. Πάρε τη μάσκα του βέρ. Ωραία, έλα πάμε. Αυτό είναι easy. Αν και λίγο το έχω ξεχάσει, αλλά και πάλι είναι easy, bro. Hello. Ωραία, εντάξει, απλά φεύγουμε. Πού πήγε η άλλη τώρα? Α, έλα εδώ. Εδώ πέρα δεν μπορεί να σε πιάσουνε. Απλά τι, κορίτσια, παιδιά την έχω πάρει τηλέφωνο, απλά για κάποιο λόγο δεν μιλάει. Ξέρω μπορεί να ντρέπεται ή μάλλον δεν θέλει. Αχ, με πάρει. Ή απλά δεν θέλει να ακούσετε τη φωνή της. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Τελευταία φορά, θυμάμαι που είχα πει, δεν μιλάω πολύ γιατί δεν πολύ μιλάω. Αυτή ήταν λίγο χαζομάρα. Καλά, ήμουν και μικρή τότε. Ωραία. Πού πήγε? Πού πήγε ρε? Την χάσαμε παιδιά. Α, εδώ είναι. Γεωργία, πες κάτι. Τι ίσως? Να, ίσως να. Ηλίσου. Άντε μίλα. Να πεις ένα γεια στα παιδιά. Πες για παιδιά. Καλά, εντάξει. Υγεία. Εσύ θα πας δεξιά, εντάξει. Θα πας δεξιά, δεξιά. Δεξιά λέμε, όχι αριστερά. Δεξιά. Ωπα, ναι. Οκ, στο τρίτο πηδάμε, εντάξει. Έλα. Γράφει πάλι. Άντε πες. Άμα θες βάλε φωνητικό. Κάνε ό,τι θες, μπρο. Μίλα, αν θες μη μίλα. Στο τρίτο πηδάς. Για παιδιά. Έλα πάμε. Εδώ μόνο στο κανάλι της κύριος Blaze. Σε αυτό πηδάμε. Μπράβο, πάμε. Γεωργία, τι λες, να φτάσουμε μέχρι το level 6, τι λες? Μέχρι το stage 6. Συμφωνώ απόλυτα. Και να φτάσουμε σε σένα τα 200 coins. Τι λες? Ναι. Πολύ σεξ. Πάμε. Ωραία. Ωραία. Ελπίζω να την ακούτε, παιδιά. Ναι. Πες τους να πατήσουν ένα like, γιατί αυτοί δεν με ακούνε. Πατήστε like. Και ένα subscribe. Θα σας δώσω κουλουράκι. Μπρα. Δεν μπέρδεψες και πήγα από την άλλη μεριά. Ένας Πίκατσου. Πίκατσου. Όχι από εκεί ρε, όχι από εκεί. Άλλο. Περίμενε. Πήρα checkpoint. Ωραία, Εδώ πέρα είναι το... έτσι πίνει. Να σου πω κάτι. Περιμένετε λίγο, παιδιά. Πραγματικά είναι πολύ ωραία στο αρχοντικό. Συγγνώμη για την ενόχληση, παιδιά. Απλά ήρθε η μάνα μου. Έλα. Πήρα και εγώ το τσεκ. Πού είσαι? Κάτσε, χάθηκα. Πες
παιδιά, Α! άρα υπήρχε σχόλια για να Πώς θα γίνω. πάρει. Γράφτε όλοι. Α, εδώ πάμε, εδώ πάμε. Εντάξει. Εγώ Ρε, είμαι στο checkpoint. Εσύ που είσαι? Κάτσε ρε, περίμενε, μπερδεύτηκα. Εγώ συνεχίζω. Οκ. Και εγώ συνεχίζω. Από Έχω πού τις πάμε? ώρες. Από εδώ πάμε. Μάλλον από εδώ πάμε. Ωραία. Να σε, Γεωργία Σαμπρίκα. Πού είσαι? Εγώ δεν σε βλέπω. Α, πάμε. Να επιδείσει. Ρε Γεωργία. Πάμε. Στον Άγιο Πρόδρομο. Εδώ πάμε. Ωραία. Το Όχι. ξέρω, αλλά εμείς εκεί δεν τρώμε εσύ τέτοια, γι' αυτό δεν πάμε καθόλου Άγιο Πρόδρομο. Δηλαδή δεν ευχαριστιόμαστε. Παναγία μου. Αυτό, Ένα λεπτάκι. μα δεν τρώω Guys. εγώ, τρώει και ο Δημήτρης και η Γερακίνα, δηλαδή δεν τρώμε τίποτα από σουβλάκια και τέτοια. Ωραία, εντάξει. Και το κρέας του και το ψητό του, τα συνδυάζει όλα, δηλαδή. Η κουνιάδα μου που τρώει, ας πούμε, ντόστια. Έχει πάλι μπαγκάρα, έχει φύγει το κεφάλι, μόνο μια σκιά βλέπουμε. Έχει για όλα τα γούστα το αρχοντικό, κατάλαβες. Δηλαδή έχει και το κοτόπουλο με το ριζάκι του, έχει και την τηγανιτή, την πατάτα για αυτό που θέλει τηγανιτά, έχει τα καλαμαράκια, έχει και τα κρέατα και τα κοντοσούβλια, έχει από όλα. Πώς το ξέφυγα. Δεν περιορίζεται κανένα. Α, Παναγία μου. Εγώ το ξέφυγα. Άμα θες άλλα. Μ' αρέσει. Πού είσαι? Πάμε και το παίρνουμε και το coin. Πάμε stage 3. Βλέπεις πόσο είναι. Είναι η πρώτη φορά που με βγάζει game. Εκτός από εκείνη που έπαιζες μαζί με τη γάτα σου και μιλούσαμε και απλά δεν μιλούσα. Τέλος πάντων, είναι η πρώτη φορά που ακούν τα παιδιά τη φωνή. Και πού είσαι, σε έχασα. Να με εδώ πέρα. Έχεις φτάσει ποτέ στο stage 3. Έχω φτάσει και στο stage 5. Μπράβο. Εγώ μια μέρα είχα φτάσει στο stage 5 ή 6, δεν θυμάμαι τώρα. Απλά επειδή τότε ήμουν λίγο κουρασμένη. Δεν ήξερα από πού να πάω, ήμουν ζαλισμένη. Παίζει τα παιδιά να με έκλασε και να μου λέει από εκεί πας, δεν το βλέπεις ρε τυφλή. Παίζει αυτό να έκανα όσο έβλεπα το βίντεο. Όχι, Και έγινα τι. ο Super Boss. Ναι, έχει και άλλο super boss. Πού είναι ο Super Παναγία Boss? μου, πού πάει έτσι. Τρέχει να... Παίζει να... Θες να τρέχει να προλάβει το τρένο. Γιατί πρέπει να πάει στη χώρα των χαζών. Γεια σου κύριε ξαδελφία του Boss. Είναι τα ξαδέρφια του Αντετοκούμπο. Και δουλεύω στην Αθήνα. Με πληρώνουν 140 πυρετό. Ναι, αυτή γενικά λέει κάποιες χαζομάρες γενικά στο σχολείο. Το Ειδικά ξέρω, στο- αλλά και εσύ είσαι χαζό. Θα κάνω. Άμα σου... Η Γερακίδα είναι ένα πάρα πολύ καλό κοριτσάκι Καλά τα λες, καλά τα λες. που έχει ζήσει 149 νομίζω μέρες στα 99. 164. Και πέσανα συνέχεια επειδή είμαι noob. Εγώ είμαι νουμπ, εγώ έχω ζήσει 90. Έλα ρε. Και μαζί πώς ζήσαμε 83. Και φάση η Ειρήνη Τσιαούση δεν την ξέρει κανείς. Έλα. Ναι, έχει ζήσει μόνο 15. Ναι. Εγώ λέω μία μέρα να κάνουμε και ένα βίντεο 99 μέρες στο δάσος. Τι λες? Ναι, τι λέτε εσείς παιδιά να το κάνουμε. Έλα. Γεια σου κύριε Μπαμπάρη. Μπαμπάρη. Έλα, πού είσαι μπρο. Έλα. Έπεσα. Ρε Γεωργία. Όχ, έχουμε ένα boss. Boss. Άλλο. Γιατί είπα Μπαμπάρη, μπορείς να μου πεις? Γεωργία, γιατί σκουντουφλά συνέχεια. Δεν ξέρω.
Τώρα, δεν θέλω να γελάσω, γιατί θα ακούγεται κάπως περίεργα στο βίντεο. Οπότε γελάω από μέσα μου. Πήρα checkpoint. Ναι, πήρα. Λίγο. Μπες. Κανένα λάθος δεν είναι κατά λάθος. Μπες μέσα. Άνοιξε μου, ωραία πάτρα. Έμπα μέσα για στο τηλεφώνα. Έμπα μέσα ή έστω τηλεφώνα. Τηλεφώνη. Βρήκα την έξοδο, επιτέλους. Κι εγώ μπορεί να τη βρήκα. Αγιά, δεν βρήκα. Πού πάμε? Α, πάμε εδώ τώρα. Τώρα ποια backroom? Δες τι θα μας κάνει ένα σάικ, δες. Σάικ. Like bombastic side eye. Gymnastic side eye. Παναγία. Θα σβήσω αυτό το βίντεο. Ναι. Εγώ πήγα στο άλλο level. Πού είσαι? Εγώ. Άντε να με βρεις τώρα. Έλα, ανοίγω και την πόρτα. Ανάτι. Έλα. Checkpoint. Εδώ πέρα, κάπου εδώ πέρα είχα βρει έναν που το λέγανε Νουτέλαο. Και είχα πει ότι μια φίλη μου τη λένε έτσι. Από εδώ πάμε. Εκεί είναι ένας νουμπάς. Εκεί είναι ένας μπάρμπας. Πετάω καλέ, πετάω. Αυτό είναι ήδη. Ποιος πεθαίνει? Ρε, μη με κατεμοιάζεις. Εντάξει. Γεια σου κεφάλι. Πάμε κι άλλο για να εκεί να το περάσει 100 ευρώ. Πάκα. Ωραία, έφτασε στα 94. Πάμε. Πάμε για τα 300. 4. Έμπα μέσα για στο τηλεφώνο. Γεια σου. Γεια σου, τι κάνεις, καλά είσαι? Μας λέει να πάμε από εδώ. Ναι, κορίτσι μου. Και μετά από εδώ. Ό,τι να είναι μας λέει. Πάμε. Εδώ πέρα νομίζω ότι το έχω. Αλλά δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Γιατί σε παιδεύει ρε παιδί μου. Εγώ το έχω. Νομίζω. Κάτσε, περίμενε. Έρχεσαι από εδώ. Πας εδώ. Εγώ το έκανα, δεν ξέρω για σένα. Μπρα. Έλα τώρα. Μπρα. Δε. Ωραία, πας από εδώ. Θα κάνω ένα σάικ τώρα. Εγώ έκανα αυτό το level. Μπράβο. Να κάνω το σάικ μου. Πού είστε, καρίτσι μου? Ωραία, εντάξει, τουλάχιστον πήρα checkpoint, εντάξει, τουλάχιστον πήρα checkpoint. Γεια, σε βλέπω. Ρε, έχει τόσα τζάμια. Δηλαδή, Παναγία μου. Από εδώ πάμε, όχι. Η μπρο πεθαίνει. Όχι, δεν πάμε από εδώ. Από εδώ πάμε, ναι, από εδώ πάμε. Πουμ. Από εκεί πάμε. Easy, πέλ. Λα. Σε βλέπω, είσαι κοντά. Μπράβο, έλα. Πού είσαι? Πάμε στο τηλεφώνο. Okay. Ανέβα μέσα στο... Όποιος βλέπει μισθά λεπτό να κάνει μια καρδούλα κάτω στα σχόλια. Πού είσαι? Πού είσαι, μπρο? Δεν ξέρω, 16 πόσο θα κάνω είσαι. Έπεσα. Με έκανε... Εσύ είχες πέσει. Μόλις έπεσα μαζί σου. Να σε. Έλα, Γεωργία. Μην αναφέρεις το όνομα μου. Αυτό.
Θολίνας. Πρώτη φορά περνάω σε βίντεο. Το level 5, το stage 5. Θα κλέψουμε. Με lemon. Να σου... Φτιάχτηκα. Θα έρθω κι εγώ από ό,τι φαίνεται. Πού είσαι? Να σε. Του ρουρουρου. Μπανανάνια. Ρε πόσο παίζει... Πού πέρασε για να κενά. Αλλά σε περιμένω γιατί χάθηκα. Εδώ πήρα. Ρε. Έρχομαι πίσω. Ωραία. Περνάω. Ιαχού. Κάνεις. Ρε Γεωργία. Δεν πειράζει, πήρα checkpoint. Εδώ πήρα. Ωραία. Τζαμάκι. Ρε. Η μπρο πεθαίνει. Γιατί δεν μπορώ να περάσω. Κορίτσι μου έχει γκαουί. Από πού πάμε? Δεν ξέρω. Από εδώ πάμε. Είδες, είμαι ο Einstein. Ωραία Γεωργία. Σε είπα μην αναφέρεις το όνομά μου. Πότε το είπες αυτό? Λίγο πιο πριν, κάνε replay. Μακάρι να ξέρα. Παιδιά στα σχόλια πείτε, δεν είπα, μην αναφέρεις και το όνομά μου. Πάμε stage 6. Πάμε λίγο. Stage 6. Έχουμε φακούς. Γιατί είμαστε... Αυτό το συγχαίρομαι. Από εδώ. Παιδιά, για να το κάνω πιο τρομακτικό θα κάνω zoom την κάμερα. Εγώ έχω zoom την κάμερα. Και ακολουθάω τη Γερακίνα όπως πάντα. Να με πάρει. Γερακίνα, Κίνα, Μπλέιζι, Γερακίνα. Τζέρα, όπως με φωνάζουν όλοι. Τζέρα. Παιδιά, παρακαλώ η Τζέρα, η YouTuber που έχει 1500 subscribers. Τι λες, ρε, μόνο 600 έχω. Δεν πολλά από τα λεφτά μου στο ντόκιμι. Μπες και εσύ κορίτσι μου, πού είσαι? Αχ, παιδιά, μ' άφησε μόνο μου και φοβάμαι. Να Φοβητσιάρα. Να με πάρει. Λοιπόν, περνάω, αλλά δεν μπορείς να με κάνεις κάτι. Να σου πω γιατί εγώ πάω από εδώ. Βλέπω μία μπάλα, βλέπω κι άλλη μπάλα. Παλίκες. Hello, Hat. Βγήκα εγώ. Κι εγώ. Εγώ σε ακολουθάω, μ' ακολουθάς, δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Ρε. Σε αυτό δεν θα έχω zoom για να βλέπω λίγο. Ρε. Πώς, τι, πού. Στο δεύτερο στρίψε. Ναι, πάμε, stage 7. Περίμενε. Εντάξει. Άντε, Γεωργία. Δεν έχω όλο τον χρόνο. Ωραία. Πες μου ότι εδώ είναι σαν το Super Mario. Όχι! Παιδιά, καλή μου, τι? Παιδιά, εγώ αυτό πραγματικά δεν το μπορώ. Ρε, πώς με έπιασε, Εδώ πέρα νομίζω ότι θα είναι η πάψη του βίντεο. Τώρα έχω τα παιδικά χρόνια του πατέρα μου. Πήρα το πρώτο checkpoint. Και εγώ το πήρα. Μπρο, που είσαι?
Πήρα το δεύτερο. Μπρα. Αχ. Πες μου. Πήρα έτσι. Σκαλοπατάκι. Να σε. Εδώ τώρα θα είσαι ένας δραγοπινιάς. Αυτός πηδάει προς. Σαν λαγούδι κάνει. Μπράβο. Όχι, όχι. Νόμιζα ότι θα έχει κάτι από κάτω. Ουί. Εγώ τρόμαξα με αυτή τη φάση. Ήταν ειλικρινή. Πού είσαι? Έχω. Εδώ πώς ακριβώς περνάω? Πηδάς στο κεφάλι. Ρε πήδα, εδώ είναι το βελάκι, πήδα. Κατεβαίνεις ασανσέρ. Πάω εγώ, πηδάω. Πού είσαι? Πηδάς λέμε, όχι προσγειώνεις. Πηδάς. Εδώ είναι όντως σαν το Σούπερμαν. Ούρε. Για εκεί να σε περιμένω. Αυτό είναι σαν Πάκμαν. Όχι. Έλα εδώ η τραγωμπινιά. Ρε, ακόμα να πάρω checkpoint. Έρχομαι πίσω. Α, δεν μπορώ να πηδήξω. Πήδα ρε. Άστο. Είναι προβληματικό το παιχνίδι. Ναι, η φίλη μου κατά λάθος το έκλεισε. Κάτσε γράψω. Γιατί το έκλεισες? Να τη ξαναπάρω λίγο. Να με πάρει. Εμένα ρωτάς, εσύ το έκλεισες. Όχι, Γεωργία, νομίζω ότι σε βλέπω. Τι μου θυμίζει αυτό, ρε. Α, νια. Ωραία. Για πά. Για πά, το καλό δεν πάρε και Όχι. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Ρε, στρίψ. Μπορώ να κάνω zoom. Όχι, δεν μπορώ. Κρίμα. Τσίτσαν τσον με κανόνια με ζαμπόν. Εγώ γλιστράω. Ρε. Δεν μου φαίνεται. Δεν μπορώ να το περάσω. Γιατί είναι easy. Για κάποιους. Μπράβο. Εγώ νομίζω ότι πάω Τσουλήθρα! Χαγιά! Ωρε! Τελευταία στιγμή. Εγώ είμαι στο stage 8. Α, πώς πέθανα? Πάμε λίγο, stage 8. Δεν έχω πάει ποτέ στο 8. Ούτε εγώ. Τι κάνουμε εδώ ακριβώς? Α, έχω πάει. Αυτοί φυσάνε και δεν πρέπει να... Ναι. Πού είσαι? Εγώ πέθανα, γιατί με φύσηξε. Μπρα. Να με πάρει. Ο χαρακτήρας μου έχει πάθει ηλεκτροσόκ. Εντάξει, ζει. Τι έπαθε? Πού είσαι, κορίτσι? Είμαι σε αυτά τα γυάλινα, τα τέτοια. Τα γυάλινα, τους πάγους. Τους πάγους που σπάνε. Δαιμονίστηκα. Χαχα να πεις τον εγκεφαλό σου που δεν έχεις καν. Αν πω εδώ μέσα... τίποτα. Πακό! Όχι, πακό! Ελπίζω να ακούγεσαι, γιατί τώρα δεν ξέρω. Έχω βάλει το ηχείο στο ηχείο. Δεν κατάλαβα τι σημαίνει. Άστο.
Γιατί πρέπει να έχουμε πάγους. Δεν μπορεί να καταλάβει ένας άνθρωπος. Πού Ωραία. είσαι? Τώρα μάλλον παίρνω checkpoint. Ναι. Ποιο checkpoint? Είναι σε κάτι χιονόπολες τώρα. Α, παιδιά με ζάλισε. Α! Ρε. Τι ακούστηκε έτσι? Να πεις στα παιδιά ότι εγώ στην αρχή θα το ξεκινάω όταν γράφω και μετά θα αρχίσω να μιλάω. Οκ. Εντάξει, τώρα το άκουσα. Άμα τυχόν δεν έχει ακούσει, λέει ότι όταν θα ξεκινάω βίντεο και θα παίζω με DJ Pop, πρώτα θα γράφει σε μηνύματα και μετά ίσως να μιλάει. Στην περίπτωση που την έχω πάρει τηλέφωνο. Έχετε ένα Δηλαδή σκεφάλι. είμαστε και οι δύο τραγωμπινιάδες. Σταμάτα να λες τραγωμπινιάρες τα παιδιά. Τραγωμπινιάδες. Let it know. Νια. Όλοι subscribe στο Kina Blaze κανάλι. Γεια. Την είδα κιόλας. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μόνο το πάλι. Το καλό το μονοπάτι ξέρει κι άλλο παλικάρι. Καλό παλικάρι. Τι λέει ρε. Για το κύριο πέφτουν μούρες. Ναι, εκεί είμαι εγώ. Να με. Όχι Παναγιάννη και Χριστέ μου, τι είναι αυτό που Α, ποδοσφαιράκι παίζουν και δεν α, ξέρω. γιai. Ομοι. Ναι, ρε, πάμε στη ζηνιά. Πόσα stage υπάρχουν? Κάτσε να δω. Τώρα μου δείχνει το 12, μετά μου δείχνει ένα χ, δεν ξέρω. Έλα. Μπες καλό μου. Παιδιά, δεν μπαίνω. Α, μπήκα. Εγώ. Αχ, Παναγία μου. Δεν έχω ξανάρθει εδώ ποτέ στη ζωή. Τι κάνω? Λες κι εγώ έχω έρθει. Έπεσα. Κάηκα. Μες στο lava biome. Lava bio. Τι. Να μην πω λίγο Όντως, τώρα είμαστε στο lava bio. δεν στο πάω. You're a genius. Για όλοι 99 Nights in the Forest μέσα σε... Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτό το παιχνίδι. Τις μουρίτσες. Escape, running face escape, δεν ξέρω. Κάτι τέτοιο, ναι, παιδιά. Δεν μπορούμε να βγάλουμε το spear ή το laser cannon και να τους σκοτώσουμε. Καλά, εγώ έχω προχωρήσει, αυτό έχει μείνει ακόμα πίσω. Όχι. Πού είστε κορίτσι? Μόι. Δεν θα τα πάμε καλά. Μόι. Σε έφερα να φας καρτούμενο. Ωραία, εντάξει. Αυτό απορρίψτε το απλώς. Μπρο, απλά είσαι ο μπαμπάς μου για να μου δώσει κάτι. Μια παντόφλα. So fantastic. Να σου πω αυτό ποιο παιχνίδι μου θυμίζει. Όχι. Όταν ήμουνα μικρή ρε εσύ, 3 χρονών, 4-5, πόσο ήμουνα. Έπαιζα μπούμπου, ντούντου, τέτοια πράγματα. Και σου έβγαζε βιντεοπαιχνίδια μέσα στο παιχνίδι. Που με αυτά, ξέρω εγώ, ή η μπούμπου ή ο ντούντου ήταν σε έναν δρόμο και δεν έπρεπε να τους πατήσει αμάξι, έκανα ποδήλατο, ξέρω εγώ. Αυτό μου θυμίζει τώρα σε αυτή τη φάση που είμαι. Και πού είσαι? Άντε να σου εξηγώ τώρα. Θα τα πούμε στο τέλος. Θα το δεις το βίντεο έτσι. Βεβαίως. Και like θα κάνεις. Πάντα κάνω. Ωραία. κάνω Είπα μήπως όχι ρε παιδί μου. Τι λες ρε παιδί? Δεν θα κάνω εγώ like την τζέρα. Τι λέει το κορίτσι? Αυτά που ακούς. She roasted me.
λέει, δεν γίνεται, θα σπάσω τα μούτρα μου σε αυτό. Μέσα. Πώς δεν έχω γίνει. Τι έγινε χωρίς. Πώς τους ξεφεύγω έτσι. Μια βόμβα πρέπει να μας στείλει. Ποια βόμβα, τι είναι. Πήγα στη λάθος βόμβα. Ναι. Ας το κοιμάσουμε από εδώ. Παιδιά, Ναι. άμα δεν μου πει θα διαγράψει το κανάλι. Πάω stage 10, μπρο. Μην πας στον άλλον κόσμο χωρίς εμένα. Πού σε κανένα είσαι? τραγουδιά. Πού είσαι καν? Στο μισό. Εσύ πού είσαι? Εγώ είμαι στη πύλη για το stage 10. Μην τυχόν πας σε κάνουν τραγουδιά. Τόση ώρα υπήρχε αυτό στα μούτρα μου και εγώ απλά δεν το έπαιρνα. Λογικά. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Είναι easy να το περάσεις. Απλά κάνεις έτσι. Δεν πηδάτε, προχωράτε, όχι σαν καγκούρο. Σαν ελάφια ή σαν λιοντάρια, όπως θέλεις πες το. Εδώ. Μπουμ. Να ξέρεις, όταν θα δεις κάτι βόμβες που θα καταλάβεις ότι είναι για να σε πετάξουν, είναι η αριστερή. Έπαιζα. Πού είσαι? Φίλε, δεν μπορώ να κάνω ένα stage. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Θα σπάσω το τάμπλετ μου και τον κόσμο αυτό. Τη λάβα σου. Δεν μου αρέσει πλέον ο τραγωδινιάς. Καθόλου. Και σε ποιον αρέσει? Στους τραγωδινιάτες. Δεν μπορώ να έρθω ρε κιόλας. Πού είσαι? Πού είσαι? Σε αυτό που είναι σαν αμαξάκια. Δεν ξέρω. Αυτά που προχωράνε. Ναι. Άντε τώρα να σε βρω. Πόσα τέτοια υπάρχουνε? Εγώ είμαι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι τύφλα της η άλλη. Μην μιλάς για μένα γιατί θα κάνω, θα φωνάξω τον τραγωδινιά και θα κάνει μια τραγωδινίδα. Τόλμα, έχω το σκηνή στο Roblox και δεν μπορεί να με κάνει τίποτα. Θα νομίζω ότι είμαι το παιδί του. Το πέρασε. Παιδιά, όλοι like γιατί το πέρασα. Μη κάνετε ποτέ like, δεν θα το περάσει ποτέ. Θα περιμένουμε 12 ώρες. Τι λες, βλέπω. Σε βλέπω. Πού είσαι ρε? Στις βόμβες. Πού είσαι? Κοντά στις βόμβες. Μου θυμίζει. Μόλις είδα αυτά λέω από μέσα μου έχω μια χειροβομβίδα, μια στημένη βίδα. Πόρε γερακίνα. Γερακίνα, πού είσαι, σε ποιο stage είσαι? Στο 9 είμαι και περιμένω 10 ώρες εσένα για να πάμε στο stage 10. Χαίρομαι πολύ. Χεροπολί, Χερόπουλος, Παπαδόπουλος, Κωνσταντινόπουλος, Κωσταπόπουλος, δεν ξέρω. Η αριστερή, ποια είναι? Αυτή είναι. Εγώ θα κάνω λίγο το σκήνι μου. Γερακίνα, ήρθα στο stage 10. Πού είσαι ρε? Μπήκα. Ρε πότε? Στο stage 10. Πότε? Τώρα. Περίμενε, έρχομαι. Χωρίς εμένα δεν πας πουθενά. Okay, teacher. Good. Τι είναι αυτό? Αυτό που βλέπεις. 1-0.
τώρα μπορεί να μας σκοτώσει και ο νουμπ. Α, έχει ένα φατσουλίνι. Για βοηθώ, καλέ. Γιατί αυτό μου φαίνεται λες και είναι σπασμένο από τον Μίστερ Αντών. Δεν ξέρω. Παιδιά, όσοι βλέπετε Μίστερ Αντών, γράψτε στα σχόλια Μίστερ Αντών, αν υπάρχει. Και κάντε μία εγγραφή παρακαλώ πολύ. Ναι, γιατί χρειάζεται λίγες ακόμα. Μέχρι τις 100.000 εντάξει. Πολύ Γεωργία. Δεν φταίω εγώ που είμαι άρρωστη. Άρρωστη, πότε έρχεσαι σχολείο. Δεν ξέρω. Με τα πόδια θα μου πεις με το αυτοκίνητο. Εγώ σήμερα και γενικά αυτή τη βδομάδα δεν νιώθω και τόσο καλά. Ναι, γιατί στο βόλι που πηγαίνουμε μαζί, η έρημη, η φίλη μου που δεν θέλει να αναφέρει το όνομά της, στο τέλος φωνάζουμε εδώ που μένουμε. Και την τελευταία φορά είχε φωνάξει πάρα πολύ και μετά όταν είχε πάει σε μια άλλη δραστηριότητα στο Taekwondo, εκεί πέρα φώναζε συνέχεια από ό,τι άκουσα από τις φίλες μου και κάπως έτσι κατάφερα να της κλείσει η φωνή της. Μετά όταν κάναμε κάποιες δοκιμαστικές για τη γιορτή που θα κάνουμε, κάπως συνήλθε η φωνή της και τώρα είναι μια χαρά. Άντε λίγο βραχνιασμένη μονάχα. Και τώρα μου λέει νιώθω σαν άρρωστη. Τι σαν άρρωστη, η φωνή μόναχα. Η φωνή μόνο σ' έκλεισε. Δεν κατάλαβε Χριστό. Ναι, εντάξει. Πλάκα κάνω, κατάλαβα. Και όντως, παιδιά, φωνάζω πάρα πολύ. Ναι, γιατί μονάχα να φωνάζει ξέρει. Όπου κι αν είναι, φωνάζει. Άλαβα. Για εκείνα περίμενε με αυτό το stage είναι πενταδύσκολο. Πενταδύσκολα. Ναι. Στυλ της Γεωργίας, πώς να μιλάμε. Εσύ δεν μου είπες να μην αναφέρει το όνομά σου. Τώρα εσύ ίδιο το αναφέρες. Παιδιά, εγώ μπορώ να λέω το όνομά μου για εκείνα. Αυτό είναι άδικο τώρα, αυτό είναι άδικο. Καλά, μπορείς να το λες. Καλό παιδάκι. Θα γίνω φούμες. Τεκνολάτζια. Θα γίνω φούμες στο κανάλι της Γεωργίας. Εγώ θα γίνω τεκνολάτζια στο κανάλι μου. Πρώτη φάση κράσαρε το παιχνίδι. Εγώ ακούμπησα σε μία φατσούλα, αλλά ήταν νερακά να πεθάνω. Και μόλις ακουμπούσα τις άλλες φατσούλες, έπαιρνα HP. Τι φάση. Ναι. Α, πιάστηκα. Πονά. Δεν ξέρω. Τι έγινε, κορίτσι μου. Πιάστηκα. Δεν με λες ότι φωνάζει. Πιάστηκα. Γεια σου. Γιατί είμαι τόσο κοντή. Γιατί μπορείς. Παιδιά, εγώ είμαι δεν ξέρω να το πω. Η Γεωργία. Ναι. Και είμαι τόσο κοντή όσο δεν θέλω. Όσο να μην πει. Βρείτε και με βουρβίκι. Καλά. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να νευριάσω μια συμμαθήτριά μας, εντάξει. Δεν λέω για σένα, λέω για μια άλλη. Ξέρεις ποια. Ξέρω ποια λες. Τώρα δεν θέλω να αναφέρω όμως το όνομά της. Έχω κάνει μαζί της βίντεο. Και ήδη είναι famous στο TikTok. Ναι, είναι στο TikTok. Όχι στο YouTube, στο TikTok. Δεν λέμε το user γιατί το user είναι το όνομα της. Γιατί είμαστε με πόδι. Όχι! Γιατί μοιάζω σαν άντρας. Τι είναι, κορίτσι μου. Κατά λάθος πήγα στο stage 11. Περίμενε με, είμαι κοντά. Ξέχασα ότι ήμασταν μαζί. Δεν πειράζει, είμαι κοντά στο stage.
stage. Είμαστε με ποδήλατα, ρε. Ποια ποδήλατα? Στο stage 11 είμαστε με ποδήλατα. Ποια βόλτα με ποδήλατα? Στο stage 11 είμαστε με ποδήλατα. Αλήθεια? Όχι ρε, παραμύθια. Όντως τώρα αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Τι θες, Τραγωδινιάδες όλες σας. ψέματα να σου πω? Λογικά. Δεν τα κάνω. Έρχομαι στο stage ό,τι και να... Πήρα ένα checkpoint. Περίμενε με ποια ποδήλατα? Για να δω. Θα μπεις και θα καταλάβεις. Θα δω και θα καταλάβω. Όπα ρε! Στα έλεγα. Στο... Πώς είμαι έτσι? Κάπως. Γιατί δείχνω σαν άντρας. Δεν είμαι ο Γιώργος. Ούτε ο Πέτρος. Ούτε ο Δημήτρης. Ούτε ο Μπαρμπαγιάννη. Ούτε ένας τραγωμπινιάς. Γεια. Σακύρα, Σακύρα. Α, να είσαι. Τρυπαλώθηκε. Τρυπαλώθηκε. Πάμε. Ιαχού. Δεν μπορώ. Ποδήλατα στο escape running head. Παιδιά, βοήθεια, την έχασα, θα πεθάνει. Τι να πεθάνω ρε, εγώ δεν πεθαίνω στο κανάλι της Κίνας Blaze. Για εκείνα που είσαι, τραγωμπινιά. Μη με λες τραγωμπινιά. Τραγωμπινιά. Καλά τα έκανα. Όχι τραγωμπινιά. Γεια. Μπρα, αφού πήδηξα. Μπρα. Τι μπρα, το ίδιο είναι. Πήδα κορίτσι μου, πήδα, ξέρεις τι σημαίνει το πήδα. Να, αυτό που κόλλησε. Ναι, τι καλά, τι ωραία, τι καλά. Πού είσαι? Ωραία, φράκαρε και όλη την ώρα πηδά. Αυτό είναι λίγο. Παναγία μου. Αυτό είναι λίγο καλό και λίγο κακό. Το πιστεύω τώρα. Εγώ θα κάνω πώς. Έχει κολλήσει. Νερό. Έχει κολλήσει. Έχει κολλήσει. Και δεν μπορώ να πηδήξω. Πήρα, κορίτσι μου, να ξέρεις τι είναι. Το κάνω Ναι, έχει κολλήσει, έχει κρασάρει το γκέι. Ωραία, για εκείνα τώρα. Για 16. Τώρα μην είναι λίγα, γιατί πάω να πάρω πιο νερό. Έτσι. Τι, πού πας? Να βάλω νερό στο μπουκάλι. Πάει. Αχ, Παναγία μου. Οκ, ναι, να πάμε μήπως. Γιατί το ποδήλατο είναι τόσο βαρύ, δεν μπορώ να Δεν μπορώ να παίξω έτσι. Έλα τώρα! Πώς θα το περάσω? Έλα τώρα. Απλώς μη πήδας. Απλά... Πού είσαι? Ρε, έχει κολλήσει. Με πέρασες? Όχι, αφού... Το παιδί... Εντάξει, το βίντεο ήταν μέχρι εδώ. Άμα τώρα... Δεν μπορώ.
Πέσε πάνω του. Πέσε πάνω του, ρε. Έθεμα βίντεο να κάνω βίντεο. Τώρα θύμωσε επειδή τραβάω βίντεο. Καταλάβατε τώρα τι έγινε, ρε παιδιά. Εμένα με βοηθάει όταν βγάζω... όταν βγάζω τη θήκη. Με βοηθάει πιο πολύ. Όσοι έχετε τάμπλετ, δοκιμάστε. Ναι, εμένα δεν με βοηθάει. Εμένα συνήθως μου πέφτει το τάμπλετ. Ναι, επειδή είσαι σκουντούφλα. Παιδιά, δεν μπορώ να βγάλω το τάμπλετ. Μπορώ. Δεν μπορώ. Μπορώ. Νομίζω πως αυτό είναι το τέλος του βίντεο, παιδιά, γιατί έτσι δεν μπορώ να προχωρήσω τώρα. Τι να κάνω έτσι, δεν μπορώ. Και ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σε αυτό το βίντεο και το είδατε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή και να τσεκάρετε και τα υπόλοιπα βίντεο στο κανάλι μου. Και εγώ και η Geopap σας αποχαιρετούμε. Bye!